Πώς θα ξέρετε ότι σηκώνετε αρκετά βαρύ φορτίο, ούτως ώστε να προοδεύετε και να δείτε τα αποτελέσματα που θέλετε. Πριν εμβαθύνουμε, να πούμε ότι το βαρύ φορτίο για τον κάθε ένα από εμάς είναι διαφορετικό. Γι' αυτό, ίσως να ήταν καλύτερο να χρησιμοποιήσω τη λέξη απαιτητικό φορτίο. Πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι οι 2-3 τελευταίες επαναλήψεις κάθε σετ θα πρέπει να είναι πιο δύσκολες από τις πρώτες επαναλήψεις. Αν φιλμάρετε τον εαυτό σας και βλέπετε ότι η πρώτη επανάληψη σε ταχύτητα, για παράδειγμα, είναι η ίδια με την τελευταία, κάτι πρέπει να αλλάξουμε. Πρέπει να αυξήσουμε το φορτίο μας, διότι δεν μας δυσκολεύει καθόλου. Ένα ακόμη πράγμα είναι οι εκφράσεις που κάνετε. Ναι, δεν είναι καθόλου επιστημονικό, αλλά είναι ένας πολύ καλός δείκτης που μας δίνει μια ιδέα για το αν όντως το φορτίο που σηκώνουμε μας δυσκολεύει. Αν δείτε για παράδειγμα πώς είναι το πρόσωπό μου σε αυτό το βίντεο, μπορείτε να καταλάβετε ότι το φορτίο που σηκώνω για εμένα εκείνη τη δεδομένη στιγμή δεν ήταν και το πιο ελαφρύ, άρα ήταν απαιτητικό. Αυτό δηλαδή ακριβώς που θέλουμε. Δεν έχει να κάνει με το πόσο φορτίο σηκώνετε. Μπορείτε να κάνετε ένα ελαφρύ φορτίο δύσκολο και ένα πιο βαρύ φορτίο πιο εύκολο, γιατί για παράδειγμα δεν κάνετε αρκετές επαναλήψεις για να φτάσετε κοντά στην αποτυχία. Και αυτό που δεν θέλω να ξεχνάτε ποτέ μα ποτέ είναι ότι το σώμα σας δεν ξέρει πόσα κιλά σηκώνετε. Δεν τον ενδιαφέρει αν κάνετε 10 επαναλήψεις, 15, 8, 6 ή 5 επαναλήψεις. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να φτάνουμε κοντά στην αποτυχία με ασφάλεια και με σωστή τεχνική. Ρωτήστε μου ό,τι θέλετε κάτω στα σχόλια.